Ο Ηλίας, με ευρηματικό τρόπο, κάνει τους υπολογισμούς του και βρίσκει τις απαντήσεις. Θα σε φωνάξω όταν το έχω έτοιμο, οκ? Έκανα ένα λάθος. Σοβαρό. There's dancing behind movie scenes, behind the movie scene. Samirani, she's the one that keeps the light from the morning past the evening to the end of the light. Graham Food, Asher on the 45. Well, it's a Graham Food, Asher on the 45. Graham Food, Asher on the 45. Πόσο είναι τα μέτρα? 84 μας μένανε, όχι 96. Εντάξει, για το Έλα, εντάξει, μετά. Ότι το έχεις γράψει, πέσω μας. Αυτά τα 6 μεγάλα ξύλα, εκεί που τα κολλήσαμε στις άκρες, είναι 6, 6, 6, 6, είναι 24 σημεία. Έχουμε 300 μέτρα σύνολο, μας μένουν 84 μέτρα για να δέσουμε το πάνω με το κάτω.